Και πάλι σήμερα θα παίξουμε έτσι λίγο τον πατεντάρι. Κάνουμε μια πατέντα μικρή. Ίσως και να μην αξίζει, αλλά να σας πω την αλήθεια, ήθελα να αγοράσω ένα, παράγγειλα ένα μάλιστα, το οποίο είχε και κάποια ηλεκτρονικά κόλπα πάνω και έκανε 23 ευρώ κοντά. Και κάποια στιγμή σκέφτηκα σιγά μη δώσω 23 ευρώ για να φτιάξω ένα στάντ για ακουστικά. Θα βρω κάποια υλικά να φτιάξω κάτι μόνος μου. Βρήκα αυτή εδώ είναι ένα μέρος μιας βάσης τηλεοράσεως παλιού τύπου που υπήρχε προς πέταμα και θεώρησα ότι είναι πολύ καλό, με την έννοια να μπουν εδώ πάνω τα ηχεία. Εδώ βέβαια θα έπρεπε να μπει κάτι μαλακό ώστε να κουμπάει και φελιζόλ, το οποίο το προσάρμοσα και το έβαλα εδώ πάνω, κάπως έτσι. Και μετά έβαζα τα ακουστικά και ήταν έτοιμο το stand μου. Κάπως έτσι το φαντάστηκα. Εδώ είχα κόψει, έκανα κάποιες εγκοπές ώστε να κάθεται όμορφα το ακουστικό. Και επίσης από κάποια παλιά ηλεκτρονικά που έχω αφαιρέσει κάποια εξαρτήματα, έχω κρατήσει αυτό το όμορφο πλακετάκι και σκέφτηκα να το βάλω κάπως έτσι ώστε να φαίνεται λίγο πιο όμορφο. Αυτό που θα κάνουμε σαν διαφορά, εδώ να συμπληρώσω ότι εδώ στο βάθος είχα κάνει μια εγκοπή ώστε να κάθεται εδώ πάνω στο μέταλλο. Θα κάνουμε ουσιαστικά το ίδιο πράγμα με ένα υλικό που είναι λίγο πιο σκούρο ώστε να ταιριάζει λίγο πιο καλά με το σουλούπι. Θα βγάλω κάποιες φωτογραφίες γιατί δεν θα μπορώ να βγάζω βίντεο και θα δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Οι πατέντες μας λιτώνουν από κάποια χρήματα. Την Κίνα έχουν περίπου, ξεκινάνε από κοντά 5 ευρώ, αλλά κάνουν και ένα μήνα να έρθουν και δεν ξέρουν και πώς είναι ουσιαστικά στην ποιότητα, οπότε θα κάνουμε κάτι δικό μας. Εδώ λοιπόν έχουμε κάνει την εγκοπή μέσα στο σφουγγαράκι, το έχουμε βάλει πάνω στη βάση. Έχουμε κόψει από τα πλάια της βάσης ώστε να προσαρμόζεται ωραία το πάνω μέρος του ακουστικού. Εδώ φαίνεται λίγο καλύτερα, με ένα ξηραφάκι, με κάτι. Και εδώ έχουμε βρει μια βάση παλιά από λάπτοπ, είναι η συγκεκριμένη, και θα κόψουμε ένα κομμάτι ώστε να μπει εκεί μπροστά, να μην φαίνονται άσχημες αυτές τις τρυπούλες. Εδώ μαρκάραμε το που πρέπει να κοπεί, να το κομμάτι έτοιμο κομμένο. Το βάλαμε πάνω στη βάση, φαίνεται λίγο πιο όμορφη τώρα, και να και το ταμπελάκι που δίνει έτσι μια όμορφη όψη. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Εδώ θα βάλουμε από κάτω, θα κολλήσουμε αυτά τα λαστιχένια που και αυτά είναι από κάποιο σκουπίδι. Θα τα κολλήσουμε με λίγο θερμή σιλικόνη από κάτω, ώστε η βάση, η οποία συγκεκριμένη λίγο αιχμηρή, να μην μας γδάρει το έπιπλο εκεί που θα τα ακουμπήσουμε. Λίγη θερμή σιλικόνη από το πιστολάκι και είναι έτοιμη η βάση. Εδώ είναι το τελικό αποτέλεσμα. Από το πλάι μπορούμε να βάλουμε και το καλώδιο στο συγκεκριμένο κομμάτι. Κάτι πολύ απλό και με μηδενικό κόστος. Αυτά, να είστε καλά και κάντε εγγραφή. Γεια σας!